μπορούμε όταν στο μπλε κάτω το πετούμε. Η ορθολογικότερη χρήση της ενέργειας και ανακύκλωση αποτελούν δύο από τα βασικότερα χαρακτηριστικά του μήλου των ξωτικών σε μια προσπάθεια να σταλεί το μήνυμα της προστασίας του περιβάλλοντος. Εξάλλου, σε καθημερινό επίπεδο, οι ήρωες ανακύκλωσης κλέβουν την παράσταση στο χώρο του Χριστουγεννιάτικου Πάρκου. Στην ανακύκλωση πρέπει να κάνουμε ένα θαύμα, τόνισε ο Δήμαρχος Τρικαίων Δημήτρης Παπαστεργίου, αναφερόμενος στο χαμηλό ποσοστό που καταγράφεται στη χώρα μας. Καλώς ήρθατε στο μήλο των ξωτικών, εδώ πέρα μαζί με την Αλίκη και τους ήρωες του παραμυθιού. Στην ανακύκλωση πρέπει να κάνουμε ένα θαύμα. Το 20% ανακύκλωση της χώρας δεν περιποιεί τιμή και αυτό το θαύμα περνά από τα χέρια μας και κυρίως από τα χέρια των παιδιών. Πρέπει λοιπόν από τα σχολεία να ξεκινήσουμε με περισσότερη ανακύκλωση, διαλογή στην πηγή, διότι το περιβάλλον δεν μπορεί να μας περιμένει άλλο. Και νομίζω πως η αρχή γίνεται έτσι. Γίνεται με θεατροποίηση, με παιχνίδι, γίνεται με το να δημιουργήσουμε σωστή συνείδηση από τα πιο μικρά χρόνια. Σε ό,τι αφορά στους τρικαλινούς, ο κ. Παπαστεργίου τόνισε ότι ανακυκλώνουν στον ίδιο βαθμό με τους υπόλοιπους πολίτες. Κύριε Παπαστεργίου, οι τρικαλινοί ανακυκλώνουν. Ανακυκλώνουν όσο και οι υπόλοιποι. Όχι, δεν πρέπει να είμαστε περήφανοι, παρότι η μονάδα επεξεργασίας των τρικάλων προχωράει καλά, αλλά πρέπει να προσπαθήσουμε περισσότερο. Είναι επιτακτική ανάγκη. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Αξιοποίησης Ανακύκλωσης, Μιχάλης Οικονομάκης, στάθηκε στη σημασία της ενημέρωσης για το μείζον αυτό ζήτημα. Μαζί με τη συνεργασία του Δήμου Τρικάλων, ενημερώνουμε και τους πολίτες σε θέματα της ανακύκλωσης συσκευασιών. Η Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης, με τις φορές 3.000 και πλέον επιχειρήσεων και με τη συνδρομή 306 ιδίων με τους οποίους συμβάλλεται, αλλά κυρίαρχα με τη συμβολή και την υποστήριξη των 10 εκατομμυρίων πολιτών, σήμερα πετυχαίνει το 95% του εθνικού στόχου στην ανακύκλωση συσκευασιών και προσθέτως ξεπερνάει τους στόχους της και πέραν της νομικής υποχρέωσης των συμβολημένων επιχειρήσεων. Παράλληλα, τόνισε ότι οι αρμόδιοι οφείλουν να εφαρμόζουν πολιτικές που να προάγουν την ανακύκλωση. Οφείλουμε λοιπόν σε όλους αυτούς τους ενεργούς πολίτες, όλοι εμείς, οι αρμόδιες αρχές, οι επιχειρήσεις, οι δήμοι, να βεωνόμαστε ότι εφαρμόζουμε πολιτικές και το σημαντικότερο ότι αναπτύσσουμε πρωτοβουλίες που προάγουν αποτελεσματικά την ανακύκλωση συσκευασιών προς όφελος της πράσινης οικονομίας για μια βιώσιμη ανάπτυξη της κοινωνίας μας. Αυτής της κοινωνίας που οφείλουμε να παραδώσουμε στα παιδιά μας.